πάτρινα δαιμόνια. Φτύνω ρήμες πιο βρώμικες κι απ' την Ομόνια. Είμαι εδώ για να σε διδάξω. Είμαι εδώ τα μυαλά έξω να σου πετάξω. Εσένα και το δίθεν κρούσες στον αέρα να τεινάξω. Θα το διασκεδάσω καθώς σώμα θα βρω κάτω στο χώμα να είναι νεκρό. Χωρίς το κεφάλι μυρίζει κρεπάλι μου, προκαλεί ζάλι και είναι γραφτό. Από ανθρακωμένο και κάπως απισμένο. Είναι ο γκάγκ για τα αυτιά σου, ακούς μαλακισμένο. Ακούς την topaG.gr. Δεν σε γαμάω, γέμισες με HIV. Σου ζήτησα ένα battle και κάνες την παλαβή. Σου σκάουντι στη μάπα, πάτρινη σχολή, παλιό καριόλι. Δεν είναι ζητανή, είναι G, είναι A, είναι N και πάλι G. Κι οι δικοί σου να φωνάζουνε ρε μαλάκα αυτό γαμί. από την πότα άλωση και από την τόπα νάρκωση. Από το στόμα μου στα αυτιά σου σκάει σαν ταλάντωση. Κλικ, κλακ, μπαμ και σκάμε μύτη. Σαν βόμβα Χιροσίμα, σου γάμισα το city.